Φόβους για ξέσπασμα επιδημίας ιογενούς πνευμονίας που οφείλεται σε νέο κορονοϊό παρόμοιο με αυτό που προκαλεί το σοβαρό οξύ αναπνευστικό σύνδρομο προκαλούν στην Κίνα οι 4 θάνατοι και τα 218 νέα σε κρούσματα. γρήγορση βρίσκονται πολλές ευρωπαϊκές κυβερνήσεις μετά την ανησυχητική εξάπλωση των κρουσμάτων του κοροναϊού στην Κίνα. Όλη την ημέρα άλλο τι δεν και ακούμε. Ο κολοϊόν και ο κολοϊόν. Η τηλεόραση γιατί πάντα κάτι θα ρίχνει να στεναχωρεί μας. Ο νέος κοροναϊός είναι ένας νέος τέλεχος κοροναϊού που προσβάλλει τους ανθρώπους και προκαλεί λοιμώξεις του αναπνευστικού. Αχ, ας μη είχα τον πόνο του υποδαρήμ και θα έλεγα σας εγώ αν θα κάθομαι απ' στο σπίτι και έκουγα τεσσέτερον το ήλαγμα. Η πηγή της μόλυνσης ήταν η αγορά Χουανάν στην πόλη Βουχάν. Είναι μια αγορά σκέτη υγειονομική βόμβα. Μούσε, αυτοί είναι οι Κινέζοι και μπορούν να χορτάζουν. Έναν τσίρδαν ανθρώπου, όλοι τα σκατά την τρώνε. Πολλούνται άγρια ζώα, νεκρά και ζωντανά, κάθε λογή ζωής. Μούσε, τρώγνε οφίδια, κατσαρίδας, αράχνας, πεντικούδια, σκυλία πατρώνει. Και ύστερα πώς να μην θέλει τον κολοϊό. Και τα τρώνε αυτοί εκεί οι άνθρωποι και λέγανε δείγματα ότι... λοιπόν που πήραν, 31 στα 33 δείγματα ήταν φορείς του κοροναϊού. Μωσε, εμείς οι Έλληνες από αυτά τι δεν κοιτρώγουμε. Μονάχον τα κοχλίδια τρώγουμε και να πάω όλοι κοιτρώματα. Από εκεί λοιπόν λένε οι επιστήμονες και οι ειδικοί ότι προέκυψε αυτός ο φωνικός ιός που προκαλεί τη θανατηφόρα πνευμονία. Καλά το ένα το εκείνα πολλά μακρά και εκεί θα πρόκειται να έρθει και σε μέτρα το σταχωρισμένο ο κολοϊόν. Σε παγκόσμια απειλή για τη δημόσια υγεία κήρυξε τον κορονοϊό ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, καθώς τα κρούσματα εντός και εκτός Κίνας αυξάνονται. Υπάρχει πανδημία, υπάρχει ένας υπαρκτός κίνδυνος σημαντικά, ιδιαίτερα για τους ηλικιωμένους συνανθρώπους μας. Δεν χρειάζεται πανικός. Πανδημία. Όχι να ηλία μας τα μέκα ήρθαν και στην Ελλάδα και τώρα δεν θα φτάμε. Εγώ τι δεν τη φοβούμαι, γιατί πάντα άφοβος είμαι. Στο δύσκολο την ώρα και δεν βάζα τα κα. Επίνα την προσευχή και κανέναν και φοβούμαι. Όταν επέστρεψαν εδώ, κάποιοι όπως λένε πληροφορίες οι δικές μας είχαν εμφανίσει ήδη τα πρώτα συμπτώματα. Αυτοί πάει ευλογημένοι μετά ούτε των καιρών ή βράνουν χειμωνιάτικα να πάνε σε Ιερουσάλημ. Ας επέραν το Πάσχα, ο Χριστόν και θα έρθει μόνοι. Αχ, ο καημένος λένε πολλά καλός άνθρωπος ετών και δάσκαλος. Ο άκλερον επίε να προσκυνά τα φύντη Χριστού και ο Χριστόν επέραινα τον μετεκίνο. Καλάν το έπικα εγώ και θέλησα να πάω σε Ιεροσόλυμα, κάτι θα έξερα. Ήθηκε να διαχειριστεί ταυτόχρονα δύο μεγάλες κρίσεις. Η μία είναι όπως είπατε το μεταναστευτικό και η δεύτερη είναι ο κορονοϊός. Σαν ένα το μέρος έχουμε την κορώνα στο γιον και ας άλλο το μέρος έχουμε τη σκύλ των ιών, τον αφορισμένο τον Ερτογάν, αρχίζω την ψήνα του. Κουτούρεψε με τεμάς. Σε αυτή τη συγκυρία, οποιοσδήποτε εφησυχασμός είναι ανεπίτρεπτος. Γι' αυτό και προτιμήσαμε να πάρουμε εγκαίρως αυστηρά προληπτικά μέτρα, ώστε να περιορίσουμε την εξάπλωση του ιού. Αχ, Μητσοτάκη, εσένα λίγο να μον εγάπησα σε. Άμα έχουνε και δίκιο αν το λέγουνε σε κατέμι. Ας εγγέστηκε και αν πρωθυπουργός όλα τα κακά έβρανε μας. Εγέντο σεισμός, εγέντανε πλημμύρας. Έρθεν τη φώναση Χαλκιδική και πήγαινα τόσα καταστροφάς. Το φίλον έμουν τον Αντωνάκη, ο αέρας επέρνε έσκωσε και έσυζε απάνω σε ένα δέντρο. Ο καημένος ο χιλιάκληρος και από τότε κι αν άμουν λίγο εσιασούρεψε. Εμπροστά όταν είχε μας τραπέζι ο Γαμπρόμο Θόδωρο, μούσε, εμείς και προφέρουμε να τρώμε, άμουν κουτουρεμένος ο λιάτρογεν τα πεμπροστά μου. Τώρα που όλοι είναι χάτεν η έρεξη, ο λίγο γιατί μας φα κάτω από μία και τρώγουμε κι εμείς. Σε αυτόν τον δρόμο θα συνεχίσουμε. Με το Μητσοτάκη κι άλλα κακά έβρανε μας. Καρναβάλι και πήγαμε.
Και τώρα έρχεται και ο κολοϊό. Δεν χρειάζεται και να θωρακιστεί η δημόσια υγεία. Προσθέτουμε κρεβάτια στις μονάδες ιατρικής θεραπείας των δημόσιων νοσοκομείων και αξιοποιούμε εγκαταστάσεις ιδιωτικών κλινικών σε όλη τη χώρα. Άσκο σου, να είσαι καλά παλικάρι. Επίκαισα τα όλα όπως έπρεπε. Θα ελέψει από πάνω ο κύρις και θα καμαρώνησε. Εκείνος που ακαντέμισε τον άμα εσύ επέρασες αυτό. Μόνο για τον εαυτό μας, αλλά για όλες τις Ελληνίδες και για όλους τους Έλληνες δίπλα μας. Παρακολουθήσαμε τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού για τον περιορισμό του κορονοϊού στη χώρα μας, όλες οι τελευταίες εξελίξεις για αυτό το μεγάλο θέμα, αλλά και η υπόλοιπη επικαιρότητα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της ΕΡΤ στις 9 παρά 5. Τώρα που νομίζατε, γιατί και πάει ο Μητσοτάκης στον Εύρο να καλατσέ μετά του νου στα φορισμένοι τσιχανιστές που θέλουν να εμπαίνουν στην Ελλάδα. Όλο και κάποιος γουρζουλάς στα εδρίκια τους. Οι βιβλιοθήκες, τα μουσεία και οι αρχαιολογικοί χώροι. Οι αθλητικές εγκαταστάσεις, εξαιρουμένων των ανοιχτών χώρων άθλησης για μεμονωμένη άδεια. Τα σχολεία εσπάλτσανε, τα μαγαζιά εσπάλτσανε, τα καφενεία εσπάλτσανε, έξι κι θα έβγαινομαι. Δεν αντάλλο κι θα θέλουμε, μόση, αίκον ζωή θα ζούμε. Έχουμε πρόβλημα. Ο κορονοϊός επεκτείνεται, θα πεθάνουμε όλοι. Όχι να λέει εμάς. Ένα σας πίσω στον άλλο να ποθάνε. Λέτε να έρθει η σειρά και σε μένα. Δεν θα πρέπει να πανικοβαλόμαστε, αλλά ταυτόχρονα δεν θα πρέπει να διαφορούμε. Θα πρέπει να ακολουθούμε ως ενσυνείδητοι πολίτες τις οδηγίες των επίσημων φορέων και να ακολουθούμε τα μέτρα ατομικής υγιεινής. Μόσε, εγώ πάμε πρέπει να εφτάω όταν το λένε. Γεια σου φάω στο μάρκετ και παίρνω ενόπνευμα για αντισυλληπτικό. Εμείς οι Έλληνες παστάν μπαλαλίμε. Πώς, ευκαιρώσαν τα ράφη, έρωξαν και ψωνίζουνε, μακαρόνια, κρυθεράκια, ψωμία, αλεύρια, ζάχαρη, ό,τι βρήκνει. Πιέστα και με έναν κολόγερο που ήθελε να παίρνω όλα τα αντισυλληπτικά. Είπα τον, παππού, άσκενα για μένα. Και κλώστε λέει με, ψαροκασέλα, θα μου πεις και παππού. Ήμαρτα. Πέρα και μάσκας. Φοβούμαι, πολλά φοβούμαι. Και ξέρω να φοράω το και πώς θα φοράω το. Σωτία θα κρεμάνω. Όλα χαντανά στον κόσμο κι η καμπάνα κρούει. Η τρανίο λεκοβόταν κι ο Θεό να ακούει. Η τρανίο λεκοβόταν κι ο Θεό να ακούει. Δώσ' καμπάνα με βάρεν καημόν. Άτε γίγατε κι ο κόσμον το τρανόν κακόν. Άτε γίγει ο κόσμον το τρανόν κακόν. Δώσ' καμπάνα με βάρεν καημόν. Καταρροή, πονόλαιμος, πυρετός και βήχας. Ορισμένοι άνθρωποι μπορεί να εμφανίσουν πνευμονία ή δυσκολία στην αναπνοή. Πώς θα προστατευτώ από τον κορονοϊό? Άμονο λίγο χουλέσα είμαι. Για με πέρα του τα φορισμένα των κολοϊών. Άμα και θέλω ακόμα να ποθάνω, ακόμα τα 90 και πάτησα.
Γεια σου. Χουλιανώ και πίνω λίγο γαλόπ. Γάλαμπα και έχω ετελέφωνα, τώρα δεν θα έφταω. Άμα και έχω τότε κάτι ξαναπάω στο μάρκετ. Όχι, ατύμπα θα κάνει με τα πες τσίπ μοναχέσα. Είπαμε να φοβούμε στον κολογιόν, αλλά όχι και να ποθάνω χωρίς να έχουν κάνει σημά. Γεια σπέρα της τηλέφωνο. Ναι. Κορίνα, δεν πάθετε κι άλλο δε και σκεφάνθετε. Μα καλά γιαγιά, δεν ακούς τηλεόραση. Δεν επισκεπτόμαστε τους παππούδες για να μην τους κολλήσουμε τίποτα. Μένουμε σπίτι. Εσύ μένετε στο σπίτι, αλλά εγώ θα απομένω στον τόπο να δακά. Γιατί, τι έπαθες γιαγιά? Ο ρωτάς με ντέπαθα, μόσε, γάλαμα και έχω να πίνω, για να πρέπει να πάω στο μάρκετ τέκω στη σειρά. Κορίνα, μπορείς να πας φέρεις με σε λίγο γάλα? Καλά γιαγιά, θα πάω, τα λέμε. Θα φορώ τη μάσκα μου και θα αναμένατε. Μάσκες θα πρέπει να φορούν μόνο όσοι νοσούν και παράγουν μολυσματικά στα γονίδια, με τα οποία μπορεί να μεταδώσουν την ασθένεια στους γύρω τους. Όχι, με τα γούτα έσπασαν η ψή μου. Πόλεμο, πείναν, κατοχή έζησα, τώρα πρέπει να ζω και μετά των κολοϊών. Θεέ μου, γιατί τη δεν ανοίξουμε. Τι κάνεις γιαγιά? Καλά, έλα. Όλα τα στούντια μπονούν. Τώρα αρχίζει να σε μπονεί και το κεφάλι. Μακριά σου θα κάτσω. Τσούς και η γούλα, τον εφέ συμπακόπεται. Τώρα άμον εθαρά, έχω και λίγο πυρετό. Τόσα λίγα? Κορίνα, λες να αποθάνω, η έδειξη μπαχάθε. Εδώ βρε γιαγιά, όλοι πεθαίνουν. Εγώ και θέλω να αποθάνω ακόμα. Παίρνεις προληπτικά μέτρα? Πώς και παίρνω, αντισυλληπτικό μπαπέρο. Συλληπτικό παίρνεις, γιαγιά τα χασες. Γιατί τα έχασα, μ' το είπα. Τα αντισυλληπτικά είναι για να μην πιάσει παιδί. Μόσα ούτε το λέει. Ποιος είμαι, η Σάρα? Α, κατάλαβα, αντισηπτικό θες να πεις. Γιατί εγώ το είπα, το κύπα. Γιαγιά θα μας τρελάνεις, αντισυλληπτικό είπες. Ναι, αφού εγρίξες χάσωνα το. Λοιπόν, τι μέτρα πήρες? Όλα τα μέτρα το λένε εγώ πέρατα. Όλα καθαρίζω με το ενόπνευμα. Τα πόρτας, αυτό το κομπιούτερ, τη τηλεόραση, τα σκαμνία όπου κάθομαι, όλα καθαρίζα. Μπράβο γιαγιά. Ναι, όταν το λένε εγώ όλα αυτά κατάμα, εγώ εκεί είμαι καλά. Έπα τηλέφωνο τη μάνας και πέτω να έρθει και παίρνω και πάει στο νοσοκομείο. Γιαγιά, δεν πάμε στο νοσοκομείο για ψιλοπίδημα. Μπορεί μια πλήρωση να είναι. Εγώ λέγω σε εκεί είμαι καλά. Όλοι τα πάνε μπονί. Και εσύ ξαναλέστε σαν. Έπερα γλίγορα τη μάνα σας. Παίρνω και πάει στο νοσοκομείο. Καλά, θα πάρω. Δεν απαντάει. Θα δει την κλίση και θα με πάρει αυτή. Γιαγιά, μήπως θες να σου κάνω καμιά δουλειά? Εγώ τι δεν τη θέλω. Κάθε ημέρα σπρογγίζω, ξεσκονίζω, πλύνω, ασολιευτάω. Ξέρεις πόσα μπουκάλια εξόρεψα από τότε και μου είπαν για τα των κολογιών. Κάθε μέρα σκουπίζει και θέλει να μην πονάνε τα κόκαλά της.
καλά να είμαι. Κλειστήκαμε μέσα και δεν μπόρεσα να πάω ούτε για τα νύχια μου. Πάει το μνημόνιο που ήθελα να κάνω. Το μνημόνιο δεν λέω ούτε. Ημιμόνιμο, για τα νύχια μου λέω. Τε είδε κυλοπώνανε και ο κόσον ελάγκευε. Άντε, σ' αφήνω Πέννη, τα λέμε, φιλάκια. Ο Θεόν εξέρτε φτάει. Μετά των ιών όλες έβαλαν στα τρυπία του. Βγάλνανε φωτογραφίες selfie το λένε και έδειχναν τα αναλέπνα τσόλου στην τηλεόραση. Κουτούρεψαν το, επίναν και έξεραν τώρα όλες έβαλαν πίσω στο σπίτι, έβαλαν στα τρυπία του. Τώρα πλούσιο και φτωχοί όλα έναν είναι. Γιαγιά, θες ένα ποτηράκι γάλα? Γιο, ας πούμε τρίτο έναν παπάραν και τρώω, άμα είναι πείνασα. Η γιαγιά είπε ότι δεν έχει όρεξη και αυτή κοντεύει να φάει και εμένα. Η μαμά είναι. Πρέπει να σε το γρήγορα, πρέπει να και πάει στο νοσοκομείο. Έλα κορινά. Μαμά, κοίτα, η γιαγιά λέει ότι δεν είναι καλά, αλλά εγώ νομίζω ότι είναι ιδέα της. Κατάλαβα. Κατά φαντασία να ασθενείς. Έκανε του κόσμου τις δουλειές και τώρα να δεις πως τρώει. Μονάρκος. Με τόσα που ακούει στην τηλεόραση καημένη φοβήθηκε. Τι να κάνει. Θέλει να την πά στο νοσοκομείο. Καλά πες της, καλά. Καλά. Και ρε εκεί. Τώρα θα εισάζω τη γραβάτα. Το είπε η μάνα. Είπε έρχεται. Έφαγα και ένα πορτοκάλο. Έλα τη βασική μου. Ο φόβος δεν έχει θέση στις σκέψεις τους. Απαλύνουν τον πόνο και τον πανικό. Ορκισμένοι να βρίσκονται πάντα δίπλα στον ασθενή, οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία είναι εκτεθειμένοι στον ανεπιθύμητο επισκέπτη των κορονοϊών. Όχι, την ευχή μου να έχετε νεσίν όλοι οι γιατροί και οι νοσοκόμοι. Αν και να έχετε νεσίν, εμείς δεν θα έπιναμε. Μάνα, κι είμαι καλά. Δεν θα θες. Είσαι καλά. Να σαν εμάς. Μισημότ. Εθαρώ πέρα τον κορονοϊό. Και πώς έτρεξεσα. Και μπορώ να φέρω ανάσμα. Και αφού ήσαν και σε αυτό το φορισμένο στο στόμα, πώς θα παίρνει το ανάσμα. Έβγαλ' το. Εγώ θα βγάλα το. Σέζα πάρ. Αχ, το κεφάλι μου παπονεί. Δεν πακέχεις. Θα αναγκάσεις να σου πολλά τη δουλεία στην τράπεζα. Εκεί γιατί έρχονταν όλοι τα κοτόσια και ο Χρασίος να δεις θα τους να αγρικούνε. Απ' εκεί να
έπαθησα έτσι. Άμα το δέξιμο θα είναι να πατώ τα χωρισμένο το τσιγάρο, να τόσο καιρό λέγω σε να κόψα το και εσύ τίποτα, λες με σκυλί νύλαξο. Ναι, μάνα, φωνούν και τα στούδια μου. Εκείνα θα είναι στο πολλά το βάρος. Και στο φαΐν το τρως το πολλά. Τον κόλος και τερίζει το γεσνιά μου φροσάκα. Τι καλή μάνα. Λες μάνα να είναι η ιδέα μου. Αυτό θα είναι. Τσι φουφούκα, επίκαισα το κόκκινο. Μπορεί. Εστά, εγώ θα δίγωσε και πίντσω λίγο γκρανί ποτόν, θα λέξεις πως θα γίνεσαι καλά. Καλά την έκανες. Το θα δεις με μάνα. Ατόν το 7 όσον και χρόκαμα να σακράνια. Ξεν το καλονέν. Άμον το πίντσα το αμέσως θα δεμένο πόνο. Αυτό άμον καλό νέτον. Δώσ' μου λίγο κι άλλο. Μπορεί να δίγω κι εσέ. Δώσ' μου. Να κι εσύ. Γεια σπινώ. Εγώ πάω λίγο. Άτε, συνηγένες, με άλλο κακό να μην έβρεκ μας. Έλα τώρα λίγο, ξαπλού να αναπάεσαι. Εσύ μάνα πώς είσαι? Η Κορίνα είπε με να πέρωσε και πάμε στο νοσοκομείο. Τι δεν ζορκιά. Λίγο νεφοέθα τον κολοϊό. Κορονοϊό το λένε. Εγώ εξέλω το λέγω. Ατός πολλά κολοϊώσε. Να θεμάτω. Αμαν οι πόντοι κυφογούντανε τον κολοϊό. Like. Εμείς και φοέθαμε τον Κεμάλ Ατατούρκ και φοέθαμε τον Ψεβιζωμό και φοέθαμε τον Ερτογάν και θα φοβούμε στην εντζιρτήτσαν κολοϊόν. Τι κορώνα στο ιόν. Θα φτάμε, είναι λέγνε μας οι γιατροί, για να φτάνε μας καλά, να είναι ευλογημένοι. Θα πλύνομαι καλά τα χέρια μου. Με αντισυλληπτικό. Αντισηπτικό είπαμε. Ναι, αυτό. Μην ξεχνάμε, μένουμε σπίτι. Και θα τρώγομαι καλά. Ναι, θα φτάω πισία, θα βγάλω και τρουσία και ο λίγο ρακόπον και το κακόν θα περάσει. Άμουν καλιόν είμαι μάνα. Ναι, δόξα τον Θεό Παναγία. Τότε σκοθέστε να σπίνω με έναν κι άλλο τελευταίο. Ο Θεόν και η Παναγία να φωτίσει τη γιατρούσε μου. Να βρήκνε το φάρμακο για τα τον το γουρζουλά. Άτε, ήαν και ευλογίαν σ' όλον τον κόσμο. Δος κάμπανα με βάριν καημόν, κατέγει ο κόσμος των κορονοϊών. Τι δεν μη φοάσαι αμάν εσεών, πλησκάλα καυκάσω σπίτι φτιάξον το γιατρό. Δος καμπάνα με πάρει καημόν, κατέγειχατε κι ο κόσμος των τρανών κακών. Κατέγει κι ο κόσμος των